Γεια σου, Πάρη. Γεια σου, Αντώνη. Τι κάνεις, Πάρη? Καλά είμαι. Σήμερα είχαμε meetup, φίλε, και το ακυρώσαμε. Ναι, το ακυρώσαμε. Δεν γίνονταν, νομίζω, διαφορετικά. Κοίτα, νομίζω σίγουρα δεν είμαστε δικοί. Οπότε οποιοδήποτε βγαίνει και μιλάει και λέει πώς πρέπει να κάνει τον κορονοϊό και είναι σαν και εμάς φλούδας. Ναι. Καμία σχέση με αυτό. Νομίζω ότι καλό είναι να μην το κάνει. Παρ' όλα αυτά, εμείς συζητάμε πίσω από την πλάτη της κάμερας. Άλλο συζητάμε και άλλο λέμε ότι πρέπει να κάνεις αυτά και αυτά τα πράγματα. Θεωρείς συνωμοσίες κάνουμε. Θεωρείς συνωμοσίες κάνουμε. Εννοείται. Εννοείται ότι κάνουμε θεωρείς συνωμοσίες. Για να περνάμε καλά όμως. Αλλά ναι, το σημαντικό νομίζω είναι να ακολουθούμε τις όσο πιο ας πούμε επίσημες οδηγίες που υπάρχουν. Ναι. Νομίζω ότι δεν θα περνούσε καλά και ο κόσμος, μωρέ. Δηλαδή, και ξέρεις, να πας κάπου και να έχεις και το άγχος οτιδήποτε, δεν αξίζει τον κόπο. Αυτά τα κάνουμε για να είμαστε, ξέρεις, καλά. Για το να περνάμε καλά. Οπότε, αυτό... ναι, νομίζω ότι δεν χρειάζεται πανικός από τη μία, αλλά χρειάζεται η απαραίτητη προσοχή σύμφωνα με αυτά τα οποία υπάρχουν. Πλένεις τα χέρια σου? Πολλές φορές τη μέρα. Το αντισηπτικό που έχουμε στο γραφείο έχει λήξει ή όχι? Έχει λήξει. Όχι. Σε δοκιμάζω όμως. Όχι, και στο iFood έχει πάρα πολλά αντισηπτικά παντού και αυτά. Δηλαδή, και έχουν ξεκινήσει και το remote πάρα πολύ. Τέλεια. Βιντεάκια remote, όποιο θέλει να δει, που θα δει. Εδώ. Εκεί. Εδώ. Είναι πολύ ενδιαφέρον τώρα να δούμε πώς θα εξελιχθεί όλο αυτό. Σε άλλες χώρες, ειδικά σε πόλεις που είναι πιο. Όχι πιο βαριά πληγμένε, να το πω, αλλά πιο. Ξέρεις τι μου λείπει. Το είπα και πριν. Θα ήθελα να μπορώ να ερμηνεύσω και να καταλάβω λίγο καλύτερα τα δεδομένα αυτά που έχουμε στα χέρια. Ισχύει. Λοιπόν, άκου να σου πω, επειδή σήμερα ήταν κανονικά να έχουμε καλεσμένο, δεν ήμουν προσωπικά καθόλου προετοιμασμένος για το τι θα πούμε. Τέλεια. Αλλά έχω διάφορα και τώρα αυτό μου προέκυψε, οπότε πάμε λίγο να το τρέξουμε λίγο. Τι καλό έχουμε σήμερα. Το μικρόφωνο. Όχι. Είχα σκεφτεί κάτι άλλο, αλλά τώρα που είπα αυτό και μου προέκυψε, λέω πάμε λίγο να το τρέξουμε. Το θέμα λίγο των δεδομένων, των στατιστικών, των data κομμάτι, όλο σαν. Τώρα μου έσκασε αυτό. Τώρα που το είπες. Οπότε, πάμε λίγο. Εμείς έχουμε δεδομένα γενικά. Δηλαδή, φτιάχνουμε software. Σωστά. Το οποίο χρησιμοποιείται από κόσμο. Και το πόσο χρήσιμο είναι και το αν κάνει τη δουλειά του, εν τέλει φαίνεται από τα δεδομένα τα οποία έρχονται στα χέρια μας. Τα οποία μπορούν να είναι μετρήσεις, μπορούν να είναι logs, δηλαδή κείμενο το οποίο λέει τώρα έγινε αυτό, τώρα έγινε το άλλο, τώρα έγινε το παράλληλο. Οπότε, κάτσε να δούμε λίγο πώς θα το ξεκινήσουμε. Άρα πάμε να συζητήσουμε πώς αξιοποιούμε μια πληροφορία. Ναι, αυτό. Okay. Και ίσως να πιάσουμε και λίγο... Ξέρεις αυτό το κομμάτι του data science που επίσης δεν είμαι καθόλου ειδικός, αλλά το έβρισκα πάντα ενδιαφέρον σε ένα βαθμό, αλλά ξέρεις από πολύ high level. Λοιπόν, κατά πρώτον, μου είναι πάρα πολύ δύσκολο, δεν ξέρω για σένα, να βγάλω προσωπικά σαν Πάρης αντικειμενικά, όσο πιο αντικειμενικά γίνεται, συμπεράσματα από τα δεδομένα τα οποία έχω στα χέρια μου. Ναι. Επειδή δεν έχω δει ποτέ... πολύ λίγες φορές έχω δει δεδομένα σαν τρίτος σε μια εταιρεία. Συνήθως πάντα έχω μια ανάγκη, επειδή ό,τι έχω δει είναι από τα προϊόντα μας, είναι από τις λύσεις που έχουμε φτιάξει εμείς, έχω μια έμφυτη ανάγκη αυτό το πράγμα να είναι καλό. Okay. Και είμαι biased πάντα. Και έχω αυτά τα γνωστά, τα καστιλιαρέικα ποσοστά που ξέρω εγώ, έχεις τρεις πελάτες και πας πέντε και λέω wow, έχουμε 100% αύξηση. Δεν είναι 100%, είναι 66%. Κοντά 100%. Ναι, νομίζω ότι είναι πολύ δύσκολο να ερμηνεύσει σωστά κάποια δεδομένα. Και αυτό που λες έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία, γιατί. Βασικά, θες να πεις την ατάκα μου, πες πριν στο φαγητό, μου αρέσει πάρα πολύ για τα ποσοστά και τις ημέρες αργία. Λοιπόν, καταρχάς δεν είναι δικιά μου. Θα δώσω τα credits. Δώσε credits και λοιπόν, ήμασταν χθες με το Θανάση στο σπίτι και δουλεύαμε και συζητούσαμε για το πώς, με αφορμή πάλι τον ιό. Και συζητούσαμε πώς με τη στατιστική μπορείς να πεις την αλήθεια, όντως να πεις την αλήθεια, αλλά ο άλλος να εκλάβει, να καταχωρήσει στο μυαλό του μια πληροφορία εντελώς διαφορετική. Σωστά. Και ποιο ήταν, ότι τώρα αν έρθω εγώ και σου πω, Αντώνη, ήξερες ότι το 40% των sick leaves, των ημερών δηλαδή που φεύγουν για λόγους ασθένειας, οι υπάλληλοι τα παίρνουν Δευτέρα ή Παρασκευή, θα μου πεις τα τεμπελχανία. Θέλουν να πάρουν μπράβο. Κομπροσχυλιάζουν. Ναι, κομπροσχυλιάζουν και θέλουν να πάρουν μεγάλα Σαββατοκύριακα. Όμως η Δευτέρα και η Παρασκευή είναι το 40% των εργάσιμων ημερών. Ακραίο, ε. Οπότε μιλάμε για μια τέλεια κατανομή στην πραγματικότητα. Ναι. Όχι, έχει μεγάλη σημασία και νομίζω ότι ζούμε σε μια φάση που τα δεδομένα υπάρχουν σε αφωνία και υπάρχουν πάρα πολύ εύκολα να τα αποκτήσεις. Δηλαδή.
το να μαθαίνεις τα τελευταία νέα πριν από κάποια χρόνια δεν ήταν τόσο απλό όσο είναι τώρα. Δηλαδή, πολύ παλιά δεν είχες κανένα μέσο. Μπορεί πιο πρόσφατα είχες τηλεόραση, για παράδειγμα. Μόνο που μπορούσε να ελεγχθεί πάρα πολύ εύκολα και σου έλεγε ότι σαν μέσο η τηλεόραση είναι κάτι το οποίο, ξέρεις, άμα πω εγώ που είμαι η κυβέρνηση ότι η τηλεόραση θα πρέπει να δείχνει ότι υπάρχει, δεν υπάρχει κορονοϊός, θα έχω ένα κρούσμα στην Τουρκία, για παράδειγμα. Ακριβώς. Η αμεσότητα τώρα είναι εντελώς διαφορετική. Ενώ τώρα έχεις πλέον στα χέρια σου πάρα πολύ μεγάλη πληροφορία. Αντίστοιχα όμως και από την άλλη μεριά υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη εισρωή πληροφοριών από άτομα τα οποία ενδεχομένως δεν είναι και αυτά. Ναι. Όχι αξιόπιστα να το πω, αρμόδια, δεν ξέρω πώς να το πω. Επειδή μου ξέρεις εγώ τι είδα τώρα για παράδειγμα. Μπήκα στο Facebook και είδα κάποιον. Έχεις Facebook. Έχω Facebook, ρε φίλε. Μπήκα στο Facebook και είδα κάποιον ο οποίος είχε βάλει. Είχε βάλει όντως ανάρτηση κάτω από το κουλούρι. Ναι. Ναι, το κουλούρι. Ειδικά παλιότερα αυτό συνέβαινε. Και το κουλούρι είναι τρολοσάιτ. Ναι, είναι σαν το Onion το αντίστοιχο αμερικάνικο. Δηλαδή είναι πολύ πιο εύκολο. Δεν θα μπορούσες παλιά να πουλάς εφημερίδα και να λες μόνο βλακίες επάνω. Εντάξει, γιατί. Κάπου θα. Ενώ τώρα μπορεί οποιοδήποτε να ανεβάσει μια ανάρτηση, να φτιάξει ένα site στο κουλούρι, αλλά να μην το κάνει ξεκάθαρο στον άλλον ότι είναι ένα site το οποίο δεν λέει την αλήθεια. Ή μπορεί επειδή εγώ είμαι πολύ διάσημος ή ωραίος ή κάτι άλλο να βγαίνω στο Instagram και να δίνω συμβουλές για το πώς να προστατευτεί ο άλλος. Δεν λέω δεν πρέπει να υπάρχει ενημέρωση και δεν πρέπει να βγάζεις εκεί πέρα μια πληροφορία και ένα νέο και να προσπαθείς να ενημερώσεις τον κόσμο πιο γρήγορα, γιατί αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Δηλαδή μπορεί πριν από μερικά χρόνια αυτή τη στιγμή αυτή η έξαρση που υπάρχει στον ιό να μην ήταν τόσο γνωστή στον κόσμο και ο κόσμος να μην υπήρχε ο πανικός από τη μία, να μην υπήρχε και η προστασία η βασική, η στοιχειώδης που δεν θα κάνουν. Και άρα να υπήρχε μεγαλύτερη έξαρση από αυτή που υπάρχει τώρα. Ναι, όχι, πολύ πιθανό. Έως είμαι σίγουρος για αυτό το πράγμα. Αλλά... Άρα έχει πολύ μεγάλη σημασία, νομίζω ότι βασικά μπορούμε να πούμε άπειρα πράγματα. Δηλαδή υπάρχει το πώς κάποια δεδομένα είναι αξιόπιστα ή όχι. Πώς η αποτύπωσή τους είναι φτιαγμένη ώστε να δίνει ένα σωστό. Μια σωστή ιδέα στον τελικό. Που ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα και στη σοβαρότητα της εκάστοτε κατάστασης. Άμα έρθω και σου πω ότι ο κορονοϊός, για παράδειγμα, μιας και είναι τώρα το hot θέμα, έχει σκοτώσει 100 άτομα. Αυτό είναι μια πληροφορία η οποία δεν έχει αξία καθόλου. Ακριβώς. Γιατί άμα έρθω και σου πω μετά ότι αυτός ο κορονοϊός έχει σκοτώσει 100 άτομα σε μια εταιρεία. Ναι. Ξαφνικά αυτό είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο νούμερο. Άμα σου πω όμως ότι έχει σκοτώσει 100 άτομα στην Ευρώπη. Ναι. Δεν λέω ότι είναι στενάχωρο, αλλά είναι. Όχι, εννοείται. Και... Είναι άλλο το αν κάτι είναι στενάχωρο, γιατί είναι 100 ανθρώπινες ζωές, αυτό δεν το συζητάμε, και άλλο το τι στατιστική σημασία έχει σαν παρατήρηση αυτό. Σωστά. Για μας. Δηλαδή λείπει πάλι το. Συγκείμενο. Εντάξει, χαμός. Έχει πολύ μεγάλη σημασία και νομίζω ότι ο τρόπος πρέπει να χρησιμοποιούμε τα δεδομένα συνέχεια θα είναι. Δεν είναι το δύσκολο να μαζέψουμε δεδομένα. Δηλαδή το έβλεπα για παράδειγμα και σε ένα ανοδόμιο και στο πιο τεχνικό κομμάτι. Ναι. Έβλεπα ένα σύστημα που είχα φτιάξει το eFood πρόσφατα. Και συνεχώς λέγαμε να μαζεύουμε αυτά, να μαζεύουμε εκείνα τα δεδομένα, να κάνουμε αυτό. Και κάποια στιγμή κάθομαι και σκέφτομαι και λέω ρε παιδί μου, δεν γίνεται, δεν είναι το δύσκολο να μαζέψω τα δεδομένα. Το να γράψω μια εγγραφή στη βάση και να πω τώρα έγινε αυτό. Είναι το πιο φθηνό και πιο εύκολο πράγμα στον κόσμο. Το θέμα είναι πώς θα μαζέψεις τα δεδομένα τα οποία θα σου δείξουν μετά πώς αυτό το πράγμα συμπεριφέρεται ή όχι. Ναι. Και πιστεύω έχει πάρα πολύ σημασία. Το ξεκινάω λίγο εκτός τεχνικού και το φέρνω πίσω στο τεχνικό. Σχετικά με αυτό που έλεγες πριν, με το ότι πλέον υπάρχει αμεσότητα και ξέρεις, πράγματα μαθαίνονται πολύ πιο γρήγορα από ό,τι πριν. Νομίζω ότι στη δημοσιογραφία, ρε παιδί μου, έχει φύγει. Στο να κάνεις εξκαφή, ας το πούμε, της πραγματικότητας και να τη φέρεις στην επιφάνεια, πιστεύω έχει φύγει το shift και η σημασία που ρίχνεις από το να γίνει γρήγορα. Στο να είναι έγκυο. Δηλαδή, παλιά νομίζω γινόταν μια προσπάθεια ξέρεις, να βγει γρήγορα κάτι. Τώρα τα πράγματα βγαίνουν, ξέρεις, γίνεται κάτι, κάποιος τραβάει το κινητό του, το βάζει στο Twitter, γίνεται viral. Έχει λυθεί το θέμα της ταχύτητας. Το θέμα είναι η ποιότητα αυτού που θα βγάλεις να μην χαρακτηριστεί fake news, να μην σου πούνε ότι δεν πρόσεξες το βίντεο που έβγαλε. Θυμάσαι που σε μια κουμπί στην Ελλάδα που ήταν, είχαν βγάλει ένα βίντεο από αυτή την ταινία, το interview με τη Βόρεια Κορέα. Το έχεις δει αυτό, Το πράγμα το έχεις δείξει εσύ στο σπίτι. Ναι, το άλλο που βγάλανε ένα βίντεο και ήταν 2 χρόνια παλιό. Ναι. Νομίζω ότι εκείνη που έχει πέσει η σημασία και πίσω τώρα πάλι στο software, νομίζω ότι όντως το δύσκολο δεν είναι το να έχεις πολλά δεδομένα και γρήγορα.
Το έχεις. Εδώ πριν εμείς διαφωνούσαμε για το ποιος είναι ο καλύτερος τρόπος, ξέρω, ανάμεσα σε δύο. Να κάνεις monitoring. Ναι, μπράβο, να κάνεις monitoring. Δηλαδή είναι λυμένο θέμα. Νομίζω το θέμα είναι να, όχι απλά να πάρεις τα σωστά δεδομένα, αλλά το να τα, να τερμινεύσεις, να τα συνδέσεις σωστά, γιατί το software το λέγαμε και πριν είναι σαν μια γραμμή παραγωγής. Γενικά, υπάρχουν πολλά διαφορετικά σημεία. Να μπορείς αυτά να τα συνδέσεις και να βγάλεις το σωστό συμπέρασμα. Θυμάμαι με έναν από τους πελάτες μας, ο οποίος δουλεύει με μια εταιρεία η οποία, τέλος πάντων, χρησιμοποιεί μια εταιρεία η οποία κάνει monitoring, ξέρεις, τέτοια συστήματα, και είχαν έρθει αυτοί εδώ και τα λέγαμε κάποια στιγμή στο γραφείο του, γιατί ήμουν και εγώ εκεί. Μας λέγανε εκείνοι από την εταιρεία ότι το νούμερο ένα πράγμα που ψάχνουν αυτή τη στιγμή εταιρείες είναι να καταλάβουν πώς ένα συγκεκριμένο exception που σκάει σε ένα συγκεκριμένο service κάπου στο background έχει επηρεάσει το τζίρο της εταιρείας αυτή την εβδομάδα. Ναι. Είναι το αιτιατό και η αιτία, ας το πούμε, αυτή η σύνδεση. Ναι. Πρέπει βασικά να καταλαβαίνεις τι έχει σημασία και τι όχι. Δηλαδή, πολλές φορές τι κάνουμε, πάμε και βάζουμε πολλά logs, πάμε και βάζουμε πολλά errors, γιατί κάτι λέμε ότι αυτό δεν πρέπει να συμβαίνει. Αλλά στην πραγματικότητα, όσο πιο πολύ πληροφορία βάζεις σε ένα σύστημα, τόσο πιο δύσκολο να καταλάβεις την πληροφορία που έχει σημασία. Γιατί μπορεί να σου πω εγώ ότι σκάνε 10 exceptions στο λεπτό σε μια υπηρεσία και σε μια άλλη σκάει ένα την ώρα. Και αυτό το ένα την ώρα να είναι οποιοδήποτε ποσό που πληρωθεί πάνω από 5.000 ευρώ. Ναι. Και το άλλο να είναι ότι ο άλλος δεν βλέπει τα notifications άμα το λεπτό είναι μονός αριθμός και δεν είναι ζυγός. Το οποίο σημαίνει πάρα πολύ συχνά. Όντως ο άλλος δεν μπορεί να δει τα notifications του ενδεχομένως. Αλλά η βαρύτητα του ενός και του άλλου δεν έχει καμία σχέση. Και όλα αυτά είναι γιατί δεν έχεις βάλει το σωστό συγκείμενο στο τι σημαίνει ένα exception σχέση με ένα άλλο. Το οποίο έχει να κάνει πάρα πολύ κιόλας με το ότι λες, έλα μωρέ, στείλε δεδομένα, στείλε μετρήσεις, στείλε. Και δεν πέφτει η σκέψη από πριν του, ωραία, ποιες μετρήσεις θέλουμε, για ποιο σκοπό, τι σημαίνουν αυτά για μας και τι ενέργειες θα λάβουμε εμείς. Άμα είναι αργή αυτή η σελίδα, άμα είναι γρήγορη η άλλη. Δηλαδή, άμα αυτό δεν έχει γίνει κάτι ποιοτικό. Τότε ξέρεις τι γίνεται. Έχουμε αυτά τα dashboards που είναι στις οθόνες παντού στο γραφείο. Και γυρνάς και λες, παιδιά, αυτό είναι τέτοιο. Είναι κόκκινο. Πρέπει κάτι να κάνουμε. Και είναι κάτι το οποίο απλά το έχεις παρατηρήσει εκείνη τη στιγμή. Μπορεί όντως να είναι κάτι σοβαρό, αλλά μπορεί να είναι και τίποτα. Όλα αυτά, η αποτύπωση και το visualization response της πληροφορίας πρέπει να γίνεται για να εξυπηρετεί ένα σκοπό. Δεν πρέπει να γίνεται για να πω εγώ τι ωραία γραφήματα που κάνεις. Δηλαδή. Και πηγαίνοντας το πάλι στο μη τεχνικό, εδώ πέρα ας πούμε βλέπω ένα καινούριο trend το οποίο έχω δει το τελευταίο καιρό και έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον, είναι όταν βλέπεις δημοσιογράφους να ενώνονται με data scientists. Ναι. Ή δημοσιογράφους που μαθαίνουν data scientists το αντίστροφο. Και αρχίζεις και βλέπεις πλέον ένα άρθρο το οποίο έχει βάλει άλλο σκόπο και δεν έχει πει 100 τα νέα κρούσματα ας πούμε κορονοϊού, αλλά έχει πάει να σου το δώσει αυτό σε ένα συγκείμενο που αυτό το πράγμα μπορεί να καταλάβεις εσύ τι είναι. Τι μου έλεγες για παράδειγμα, μου έλεγες ότι δεν μπορώ εγώ να καταλάβω πώς συγκρίνεται η έξαρση ενός συγκεκριμένου ιού με άλλους ιούς που υπάρχουν. Ναι, δηλαδή, να κάνω μια αναλογία στο μυαλό μου. Τα νούμερα μπορεί να μου φαίνονται πολύ μεγάλα αυτή τη στιγμή. Αλλά δεν μπορώ εγώ να συνειδητοποιήσω με τι να συμπίνω αυτά τα νούμερα. Ναι. Τι θα πει μεγάλο, τι θα πει μικρό. Πριν ήταν το ίδιο παράδειγμα με το τι θα πει 100 άτομα σε μια εταιρεία και σε μια χώρα. Ναι. Σου είπα, εμένα π.χ. αυτό το οποίο μου λείπει στη συγκεκριμένη περίπτωση τώρα του ιού, για παράδειγμα στην Ελλάδα, και θα ήθελα να δω, είναι ένα report του στυλ ήρθανε 100 άτομα τα οποία έχουν συμπτώματα παρόμοια της γρήπης. Από τα 100 άτομα οι 10 δεν έχουν τίποτα, οι 40 έχουν γρήπη και οι 50 έχουν κορονοϊό, για παράδειγμα. Θα ήθελα να δω κάτι τέτοιο του στυλ την τελευταία εβδομάδα για να καταλάβω και μια σύγκριση με προηγούμενο καιρό, αλλά εντάξει. Σε κάθε περίπτωση, να πω την αλήθεια, εγώ δεν είμαι ειδικός. Αυτό είναι από τη δικιά μου προσωπική περιέργεια σαμπάρης. Εγώ έτσι κι αλλιώς θα λέω, πλήττα τα χέρια σας, έτσι κι αλλιώς θα έπρεπε να τέλος πάντων, σε κάθε περίπτωση θεωρώ, και μπράβο, κάτι θέλω να σε ρωτήσω, μπράβο, ναι. Έχει πάρα πολύ σημασία έγκυρα δεδομένα, όχι πολλά, απαραίτητα. Δηλαδή, εντάξει, προφανώς και η ποσότητα πρέπει να είναι συγκεκριμένη για να μπορεί να έχει στατιστική σημασία. Δεν μπορώ να πάω πάρα από 5 δείγματα και να έρθω να σου πω. Το έχω κάνει. Έχουμε 30%. Το έχω κάνει. Αλλά τώρα στα 28
Ναι, στα 29 δεν θα. 29 λες τώρα πλέον. Ρε φίλε, δεν θέλω να σε στεναχωρώ. Σε αγαπάω τώρα. Εντάξει, είσαι λοιπόν, ναι, δεν θα το κάνω. Θέλεις και μια ποσότητα για να έχεις να έχει στατιστική σημασία, αλλά θέλεις και μια συγκεκριμένη ποιότητα. Και αυτό με τους δημοσιογράφους παρεμπιπτόντως μου άρεσε πάρα πολύ. Δεν το είχα. Ναι, δεν μου βγάζει νόημα και ξέρω ότι αυτή η βιβλιοθήκη, το D3, okay. Που είναι μια βιβλιοθήκη JavaScript για να έχει τα γραφήματα και όλα αυτά που είναι πάρα πολύ γνωστή, ξέρεις από έχει ξεκινήσει. Νομίζω το New York Times. Okay. Ναι, πολύ ενδιαφέρον. Έχει ξεκινήσει στα πλαίσια δημοσιογραφίας. Δηλαδή, νομίζω. Όπως και το Django, συγγνώμη, συνέχισε. Φοβερό. Έχει πλέον σημασία να έχει καλή ποιότητα. Δηλαδή, νομίζω πλέον υπάρχει τόσο πολύ θόρυβος που πρέπει να δείξει ότι εσύ μπορείς να πάρει κάποια δεδομένα και να μου τα δώσει με να τα καταλάβω καλύτερα. Ναι. Να σου. Ναι, συγγνώμη, ολοκλήρωσε. Νομίζω ότι χάνουμε πάρα πολύ σε αυτό ακόμα. Δηλαδή, νομίζω ότι είναι αρκετά πίσω το πώς. Είναι ακριβώς το ίδιο με τα γραφήματα. Έχω, ας πούμε, αυτή τη στιγμή 5 γραφήματα. Τι σημαίνουν αυτά, τι σημαίνει ότι ένα γράφημα πήγε κάτω, τι σημαίνει ότι ένα γράφημα πήγε πάνω. Είναι πρωτόγνωρο κιόλας αυτός ο κατακλυσμός δεδομένων. Είναι πρωτόγνωρο. Τον ζούμε, ξέρω εγώ, 10 χρόνια τώρα. Άντε 20. Δεν νομίζω. Δηλαδή είναι αλλά ο κατακλυσμός αυτός είναι της δεκαετίας γενικά. Λοιπόν, είπαμε τη λέξη data science. Data science. Τι είναι αυτό? Καταρχάς, κανένας από τους δύο μας δεν είναι data scientist. Σωστά. Όχι. Αλλά έχουμε έρθει σε επαφή με κάποια άτομα που τουλάχιστον δηλώνουν data scientist. Γιατί κατά βάση είναι κάτι το οποίο δηλώνεις. Δηλαδή, ενώ δεν είναι κάποια επιστήμη η οποία υπάρχει όπως το computer science κοντά 100 χρόνια. Ναι, είναι κάτι, είναι κάτι ψιλοκαινούριο. Δηλαδή, δεν νομίζω ότι υπάρχουν σχολές data science τουλάχιστον στην Ελλάδα. Δεν θα πω όχι γιατί δεν είμαι σίγουρος, αλλά θεωρώ ότι δεν νομίζω ότι υπάρχουν. Υπάρχει, αν έχω καταλάβει καλά. Και το αφήνω μετά πάνω σου γιατί σίγουρα ξέρεις καλύτερα από μένα. Γιατί εγώ πάντα ξέρω καλύτερα από μένα. Εννοείται. Εγώ το αντιλαμβάνομαι ως είναι κάποιο άτομο το οποίο κατά βάση είναι μαθηματικός. Στο μυαλό μου αυτό είναι. Δηλαδή το skill set του είναι μαθηματικός και ότι το μέσο του όμως είναι. Α, αυτό το οποίο κάναμε που λεγόταν αριθμητική ανάλυση. Ίσως. Ναι. Δηλαδή εφαρμόζει τα μαθηματικά, τη στατιστική και όλα αυτά μέσω του software και όχι. Μέσω απλά ενός κομπιουτερακίου ή χαρτιού και μολυβιού. Έτσι το έχω εγώ συνδέσει στο μυαλό μου. Νομίζω είναι η στατιστική ανάλυση. Εγώ το έλεγα σαν τη στατιστική ανάλυση. Δηλαδή, η στατιστική είναι κάτι το οποίο υπάρχει πάρα πολλά χρόνια. Δεν είναι κάτι το οποίο είναι καινούριο. Ναι. Αλλά πλέον έχεις πολύ μεγαλύτερο όγκο δεδομένων και πολύ δυνατότερες μηχανές να υπολογίσουν δεδομένα για σένα. Άρα, μπορείς να πας πλέον σε ένα επόμενο επίπεδο. Δηλαδή, κάποτε τι έλεγες. Θέλω να βγάλω ένα μέσο όρο για το πόσες συναλλαγές γίνονται εντός του κανονικού συστήματος οικονομίας και, της παραοικονομίας. Ωραία. Ναι. Αυτό κάποτε πώς θα το έκανε με τη στατιστική, θα πήγαινες να έβλεπες ποιο είναι ένα καλό στατιστικό δείγμα. Θα έλεγες ότι είναι, ξέρω εγώ, 100 ξέρω εγώ, έμποροι ή κάτι τέτοιο. Οι οποίοι πρέπει να είναι διασπαρμένοι στην Ελλάδα με αυτόν τον τρόπο στα μέρη και. Θα βρεις ένα τέτοιο μοντέλο και μετά θα πήγαινες να βρεις έναν έμπορο για κάθε χώρο, ας πούμε, που τον είχες περιορίσει. Δηλαδή, έναν στην Αθήνα, έναν ξέρω εγώ στη Θεσσαλονίκη, δύο στην Κρήτη, δεν ξέρω, ξέρεις. Πρέπει να το χώριζες. Ναι. Και αν όλο το μοντέλο αυτό ήταν σωστό, μετά θα μπορούσες να έχεις ένα καλό στατιστικό μοντέλο για το τι ισχύει. Θα πήγαινες να ρωτήσεις στον έμπορο πόσα τζίρο κάνεις, 100 ευρώ το χρόνο. Πάρα πολύ ωραία. Πόσο κάνεις παραοικονομία, αν θεωρήσουμε ότι σου λέγεται την αλήθεια, κάνω 10. Ναι, πάντα. Δηλαδή όλα αυτά ήταν στατιστικά σφάλματα τα οποία πρέπει να βάλει. Ναι. Ξαφνικά ο ίδιος άνθρωπος, ο οποίος μπορεί να φτιάξει μια μοντέλα, μπορεί να πάρει όλες τις τραπεζικές συναλλαγές που γίνονται με κάρτα. Άμα είσαι στο κράτος, προφανώς μιλάμε έτσι, και άμα είσαι, ξέρω εγώ, η Ελστάτ, η ελληνική στατιστική υπηρεσία, να πάρει όλες τις συναλλαγές με κάρτα. Να δει το μέσο όρο των τραπεζικών αποθεμάτων του κόσμου. Να δει πόσα χρήματα κινούνται. Πώς κινούνται τα χρήματα. Δηλαδή μπορεί να βάλει πολλά άλλα δεδομένα. Τα οποία θα υποστηρίξουν ή θα απορρίψουν το αρχικό σου μοντέλο. Ναι. Άρα αυτό νομίζω ότι το data science είναι. Υπήρχε η στατιστική, την οποία επειδή δεν είχε τους πόρους να την κάνει σε μεγάλη κλίμακα, έπρεπε να βρει μοντέλα. Έμενε σε ένα αφαιρετικό επίπεδο. Σε ένα αφαιρετικό επίπεδο αυτό ακριβώς. Ακριβώς. Δηλαδή το ίδιο είναι και με την ιατρική. Δηλαδή η ιατρική πώς δουλεύει, λέει ότι τόσες κλινικές δοκιμές κάναμε. Ναι, ναι. Αυτές έπρεπε να κάνουμε με αυτές τις ηλικίες για να αποδείξουμε ότι κάτι δουλεύει σαν φάρμακο, κάτι δουλεύει και πιστεύω ότι είναι καλό. Φαντάζομαι τώρα αυτό να μπορείς να το κάνεις. Σε τεράστια κλίμακα. Και σε τεράστια κλίμακα και συνεχόμενα. Να πεις ότι με το που βγει ένα φάρμακο, παρότι έχει περάσει κλινικές δοκιμές, συνεχίζει να περνάει. Να περιμετρήσεις. Στο production. Ναι, ακριβώς. Είναι αυτό το πράγμα. Ότι
Ναι. Άρα το βλέπω πιο πολύ σαν στατιστική η οποία έχει εξελιχθεί λίγο με βάση την πληροφορία και τα μέσα που έχει διαθέσιμα. Okay. Μπορεί να είναι τελείως λάθος, αλλά αυτό έχω στο μυαλό μου. Όχι, εγώ έτσι το αντιλαμβάνομαι. Ότι είναι στατιστική, μαθηματικά τέτοιου τύπου με ένα τελείως διαφορετικό μέσο το οποίο λέγεται. Δηλαδή ο προγραμματισμός είναι καθαρά εργαλείο. Είναι εξορισμό εργαλείο εκεί πέρα. Λοιπόν, έχετε data scientist στο eFood. Και αν έχουμε. Ξέρεις, παιδί μου, ή μπορείς να πεις σε πολύ υψηλό επίπεδο και πολύ πολύ περιγραφικά ένα τυπικό καθήκον του, δηλαδή. Θα σου πω. Έχουμε. Αρχικά δεν έχω άμεση επαφή με αυτές τις ομάδες. Οπότε δεν μπορώ να σου πω στην καθημερινότητά τους πώς δουλεύουν στο eFood τουλάχιστον. Αλλά η λογική είναι ότι έχουμε αυτή τη στιγμή κάποιες ροές δεδομένων. Έχουμε τις παραγγελίες που ξέρουμε ότι γίνανε, έχουμε τα Google Analytics τα οποία χρησιμοποιούμε για να ξέρουμε τις κινήσεις των χρηστών περίπου στην πλατφόρμα. Ενδεχομένως έχουμε κάποια άλλα εργαλεία εσωτερικά για analytics και τέτοια. Άρα έχεις κάποιες ροές πληροφοριών και η δουλειά του data scientist είναι να μπορέσει να βρει σχέσεις μεταξύ των πληροφοριών αυτών ανάλογα με τα γεγονότα. Δηλαδή, από εκεί πέρα προκύπτει και το μοντέλο που σου είχα πει ότι μπορούμε να ξέρουμε, μάλλον έχουμε μια εκτίμηση του πόσες παραγγελίες χάσαμε, έχουμε ένα downtime. Okay. Άρα έχουμε. Αυτό έχει προκύψει από εκεί για παράδειγμα. Έχουμε κάποια projections που λένε ότι με βάση την προηγούμενη εβδομάδα και δεν ξέρω και τι άλλα παίρνουν, δεν έχω καθόλου γνώση του τι κάνουν, αλλά έστω ότι έχω κάποιο dataset και με βάση αυτό το dataset προβλέπω ανά ώρα τις παραγγελίες μου για την επόμενη εβδομάδα. Και άρα με αυτόν τον τρόπο μπορώ εγώ αν πέσω για 10 λεπτά μέσα σε μια ώρα και δω ότι από τις 50.000 παραγγελίες που ήθελα να κάνω αυτή την ώρα έκανα 30 και με βάση τη θαστική ας πούμε διαφορά και κάποια errors και τέτοια που βγάζεις εκεί πέρα μπορώ να σου πει ότι έχασα από 18 έως 22 παραγγελίες. Χιλιάδες. Πολύ ωραία. Κατά βάση. Άρα αυτό είναι το ένα κομμάτι. Το άλλο είναι η ανάλυση των χρηστών. Okay. Δηλαδή ένας data scientist μπορεί να πάει και να βρει ενδεχομένως. Είναι και λίγο trial and error νιώθω αυτή η δουλειά. Δηλαδή, τι κάνω, πρέπει να έχω κάποιο ένστικτο και να πω ότι μήπως αυτό ενοχλεί τους χρήστες. Ναι. Και μετά να μπορέσω να το υποστηρίξω και με δεδομένα αυτό. Μπράβο, αυτό ήθελα να ρωτήσω. Αν η δουλειά του. Σε εσά τουλάχιστον, αν γνωρίζει, αν είναι κατά βάση proactive, reactive και τα δύο. Δηλαδή, τι θέλω να πω. Συμβαίνει κάτι και λέμε στον data scientist καν αυτό, ή λέμε στον data scientist, ξέρεις τι, θέλουμε να μάθουμε αυτό, οπότε είναι ένα λίγο πιο long term project, ή και τα δύο. Νομίζω είναι και τα δύο, αν και τώρα αρχίζω και υποθέτω πολλά πράγματα, οπότε μπορεί να μην είναι και σωστά, αλλά αυτό που βλέπω είναι η reactive, τύπου πέσαμε πόσες παραγγελίες χάσαμε. Okay. Άρα αυτό είναι ένας υπολογισμός που κάνεις και βλέπεις τι θα υπολόγιζες να έχεις με βάση το μοντέλο που έχεις. Είναι πολλές φορές του. Βλέπουμε πάρα πολλές παραγγελίες ότι ξέρω εγώ τις χάνουμε από μια πλατφόρμα ή δεν τις παίρνουμε. Έχει πει με πλατφόρμα ή έχει αλλάξει κάτι συμπεριφορά ή βγάζουμε ένα καινούριο release και λέμε πρέπει να τσεκάρουμε πώς αυτό συμπεριφέρεται. Okay. Μιλάμε πιο πολύ με εσάς ή με το business ή data scientist. Μιλάμε με το product. Δηλαδή σε εμάς η data scientist είναι με το του product που πρακτικά αυτό που κάνουν είναι να φροντίζουν για το και να αποφασίζουν για το roadmap των features που θα βγουν στην πλατφόρμα. Έχει όμως και άλλη ομάδα data science, η οποία δεν ξέρω αν είναι data science αυτή ακριβώς, αλλά ασχολείται με δεδομένα και είναι κομμάτι του business. Άρα έχουν να κάνουν με τους πολιτές μας, τους βοηθάνε να κάνουν forecasting σε πωλήσεις, να βρουν τέτοια πράγματα. Άρα γι' αυτό σου λέω ότι έχουμε δύο ομάδες κατά κάποιο τρόπο, αλλά δεν έχω άμεση επαφή με καμία από τις δύο, οπότε. Ξέρεις τι μου ήρθε τώρα επίσης στο κεφάλι, το οποίο έχει να κάνει πάρα πολύ. Το data-driven τέτοιο μοντέλο, ας πούμε. Data-driven μοντέλο. Εταιρείες που λένε ότι σε οδηγούν τα δεδομένα, ρε παιδί μου, σαν εταιρεία. Και πώς τα αντιλαμβάνεις και πώς φαίνεται σένα αυτό. Δεν το έχουμε συζητήσει ποτέ. Το είχαμε φιλοσυζητήσει όταν. Εντάξει, το παρελθόν, αλλά τώρα πάνε 5 χρόνια από επί social εποχής. Νομίζω ότι το data-driven μοντέλο είναι πάρα πολύ καλό αν δώσει πάρα πολύ καλή προσπάθεια και ενέργεια να φτιάξει σωστά μοντέλα. Δηλαδή, μπορώ εγώ να λέω ότι είμαι data driven και να λέω ότι αυτό που έχει σημασία είναι τα sign-ups μου και να λέω ότι αν κάτι μου μεγαλώσει τα sign-ups είναι καλό, αλλά στην πραγματικότητα να μην έχω δει αυτό πώς περνάει στην πλατφόρμα. Άρα,
Είναι πολύ δύσκολο να είσαι data driven, αλλά άμα έχεις βρει τα σωστά KPIs να μετράς, μπορεί και να σου κάνει πολύ καλό. Άρα εκεί πέρα θέλει μια ισορροπία. Θέλει να έχεις τον ανθρώπινο παράγοντα, θεωρώ, να σου φιλτράρει τα KPIs και μετά, άμα δεις ότι τα KPIs δουλεύουν, μετά να τα εμπιστεύεσαι για να κάνεις. Ναι, δεν ξέρω. Δεν είμαι τόσο φαν, να σου πω την αλήθεια. Όχι ότι αγνώ τα δεδομένα και τη σημασία τους, αλλά το κάνω μερικές φορές αυτό. Παίζω με τις λέξεις, αλλά επειδή το data driven στην ουσία λέει ότι τα δεδομένα σε οδηγούν, διαφωνώ πολύ, γιατί πιστεύω ότι σε επίπεδο εταιρείας, μιλάμε τώρα business, να φεύγω λίγο από το τεχνικό κομμάτι. Σε επίπεδο εταιρείας είναι σχεδόν σίγουρο ότι έως απαραίτητο ότι θα πάρεις κάποια ρίσκα. Υπολογισμένα μεν, ρίσκα δε. Αυτό δεν σημαίνει ότι πας, ρε παιδί μου, και βαράς το γάμο του καραγκιόζη, ρε παιδί μου, εντελώς. Ναι. Αλλά πάντα με προβλημάτιζε όλο αυτό το ότι θα. Δηλαδή, διαφωνώ με αυτό το ότι θα κάνω ό,τι μου πουν τα δεδομένα. Γιατί. Ναι. Προφανώς είναι άλλο το θα κάνω ό,τι μου πουν τα δεδομένα και άλλο το. Το θεωρώ ένα άκρο και ένα άλλο άκρο είναι το δεν με νοιάζουν τα δεδομένα. Ναι. Δηλαδή πιστεύω ότι έχει πάρα πολύ σημασία να έχεις ποιοτικά δεδομένα στην επιφάνεια, τα οποία θα τα βάλεις κάτω και θα αποφασίσεις σε τι βαθμό και τι είδους ρίσκο και αν θες να το πάρεις εν τέλει. Εντελώς. Θα σου πω, νομίζω υπάρχει μια. Θα παίξω και εγώ τώρα λίγο με τις λέξεις, αλλά νομίζω ότι υπάρχει ένα πολύ σημαντικό, μια πολύ σημαντική διαφοροποίηση. Υπάρχει το data driven και το data informed. Γι' αυτό είμαστε all in. Για τον data informed. Δηλαδή, μπορώ εγώ να πω ότι τα δεδομένα θα κάνουν drive τα πάντα, το οποίο όμως πας σε ένα άλλο άκρο. Δηλαδή, άμα δεν χρειάζεται να παίρνουν αποφάσεις οι άνθρωποι και παίρνουν μόνο τα δεδομένα, φτιάχνεις ένα μοντέλο και τρέχει το μοντέλο την εταιρεία σου. Το οποίο είναι γι' αυτό μια απόφαση, αλλά είναι αυτό. Δεν έχει νόημα να υπάρχουν άνθρωποι όμως εκεί πέρα για να παίρνουν αποφάσεις. Σωστά. Άμα είσαι data driven. Άμα είσαι data driven, είσαι data driven. AI όλο. Όλο AI. Matrix. Άμα είναι καλό, είναι καλό. Άμα είναι καλό. Ναι. Συγχαρητήρια, άρθρο 99. Ναι, τα γνωστά. Οπότε το data informed είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δηλαδή. 100%. Από την άλλη, μπορεί να πας και στο άλλο άκρο. Μπορώ, με ό,τι δεδομένα και να μου δώσεις, μπορώ αυτή τη στιγμή να μου πεις υποστήριξε μου αυτή την απόφαση και να την υποστηρίξω. Λοιπόν, αυτό πάει πίσω αυτό που λέγα στην αρχή, ότι η ερμηνεία έχει πάρα πολύ σημαντικό. Όχι η ερμηνεία, λάθος. Το πώς μπορείς λέγοντας την αλήθεια να δώσεις τον άλλον την εντύπωση που θες. Ανεξαρτήτως το τι του είπες, είναι όλα τα λεφτά. Νομίζω ότι εκείνη το, όλο το κομμάτι είναι εκεί. Πώς εγώ θα μπορέσω να αξιοποιήσω τα δεδομένα με τον καλύτερο δυνατό τρόπο και να δώσω μία όσο δυνατόν γίνεται λιγότερο τσιμπημένη εικόνα στον άλλον. Μπορώ αυτή η εικόνα. Δηλαδή, κάθε φορά που βγάζω ένα report, το μεγαλύτερο μου άγχος είναι να μην δείξω στον άλλον κάτι το οποίο δεν πρέπει να δει. Δηλαδή, και ακόμα άμα πω, πω ότι 40% των υπαλλήλων παίρνουν Δευτέρα και Παρασκευή άδεια για λόγους υγείας, ακόμα και αν αυτό είναι αλήθεια, άμα αυτό το πράγμα δεν μου κολλάει εμένα, θα πάω και τα γράψω από κάτω. Προσοχή, το 40% των ημερών των εργάσεων είναι αυτό. Σωστά. Δηλαδή, πρέπει να δίνεις την πληροφορία η οποία μπορεί να επηρεάσει την κρίση του άλλου πάνω στα δεδομένα. Εμένα με ενδιαφέρει πάρα πολύ τα δεδομένα τα οποία έχουμε στα χέρια μας να είναι πλήρη, να έχουν το απαραίτητο συγκείμενο για να βγάλουμε τα απαραίτητα συμπεράσματα, γιατί ειδικά σε αυτή τη φάση εγώ σκέφτομαι ότι αν θέλω να κάνω κάτι άμα είναι high risk, high return, αρκεί το ρίσκο όμως να είναι υπολογισμένο και να ξέρω ότι ξέρεις, περιορίζεται εκεί. Δηλαδή αυτό είναι πιθανό, ρε παιδί μου, να. Άμα φέρεις κάποια δεδομένα στην επιφάνεια τα οποία σου πούνε ξεστή, αυτή η κίνηση έχει πολύ υψηλό ρίσκο. Ναι, έχει πολύ υψηλό return, αλλά έχει και πολύ υψηλό ρίσκο. Εγώ δεν θέλω μόνο και μόνο επειδή κάτι έχει υψηλό ρίσκο να πω «ΟΚ, δεν το κάνουμε». Αν αυτό το ρίσκο σταματάει στην επένδυση αυτή κάθε αυτή και δεν επηρεάζει τα ήδη υπάρχοντα θεμέλια της εταιρείας, ας το πάρουμε. Δεν πειράζει. Για μένα. Υπάρχει και ο υπολογισμός του. Πώς λέγεται τώρα, δεν ξέρω τον ορισμό, ρε γαμώτο. Αν πολλαπλασιάσεις το ρίσκο επί το αποτέλεσμα, βγάζεις ένα νούμερο το οποίο μετά μπορείς να συγκρίνεις. Δηλαδή, άμα σου πω ότι θα μου δώσεις 5 ευρώ,
Ναι. Και αυτό το 5 ευρώ θα τα βάλεις ή στο κόκκινο, ή στο μαύρο παπάκι ή στο κίτρινο. Το μαύρο παπάκι έχει 50% πιθανότητα να σου δώσει τα διπλά. Ναι. Και το άλλο παπάκι έχει 3% πιθανότητες να σου δώσει τα επί 10.000. Ναι. Αυτά, το ένα σου φαίνεται πάρα πολύ δύσκολο, αλλά το άλλο, αλλά αν θες να είσαι απόλυτος, το κίτρινο παπάκι είναι καλύτερο. Γιατί okay. το πιθανοτικό κέρδος, νομίζω λέγεται. Θα το ψάξω μετά να το βάλουμε και στο. Είσαι δυνατός, ωραία. Στο link. Μ' αρέσει. Ή το πιθανοτικό κέρδος, τι σου λέει, ότι η πιθανότητα του να πετύχεις επί το κέρδος, ναι, σου βγάζει ένα νούμερο το οποίο μετά είναι συγκρίσιμο. Γιατί αυτή τη στιγμή εγώ ρισκάρω κάποια λεφτά με μία στις δύο περιπτώσεις να το διπλασιάσω. Ναι. Άρα πρακτικά έχω τα ίδια μου λεφτά, θα έχω τα ίδια λεφτά και μετά. Ναι, ναι, okay, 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 ναι, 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 ναι. Γιατί στη μισή περίπτωση θα έχω τα μηδέν, άρα τίποτα, στη μισή okay. περίπτωση τα διπλά. Άρα στην πραγματικότητα αυτό δεν έχει νόημα να το κάνω. Γιατί παίρνω ένα ρίσκο να χάσω τα χρήματά μου. Ενώ στην πραγματικότητα είμαι net μετά. Ναι, okay. θα είμαι net. Και στην άλλη περίπτωση έχω πολύ μικρότερες πιθανότητες. Δεν σου λέω ότι μπορεί να αποφασίσω ότι αυτό είναι πολύ μεγάλο ρίσκο για να το πάρω. Αυτό είναι μία απόφαση. Ωραία. Αλλά το κέρδος μου είναι μεγαλύτερο στο κέντρο παπάκι. Ωραία. Σου κάνω τώρα μια σφήνα ερώτηση. Σφήνα ερώτηση. Η οποία τη λέω, θα κλείσει απλά, θέλω να δω. Αν τώρα έβαζες 10 δολάρια ναι. και έπαιρνες μετοχές 1000 γιατί μερικές είναι ακριβές. 1000 δολάρια. Είχες 1000 δολάρια και λες ότι αυτά θα κάνω μετοχές mm-hmm. στο New York Stock Exchange. Ωραία. Ή στην Nasdaq. Πού έπαιρνες? Δίνω και χρηματιστηριακές. Δεν έχω παίξει ποτέ χρηματιστήριο. Όχι, θέλω να μου πεις το στομάχι σου, όχι, ή τα νούμερα που έχεις δει αυτό σε ποια εταιρεία. Αν είχες 1000 δολάρια και έλεγες ωραία, αυτά πάνε για τζόγο, συσσαγωγικά, σε ποια εταιρεία θα τα έβαζες? Αυτή τη στιγμή, επειδή δεν έχω καλή πληροφόρηση, που είναι το πρώτο. Ναι. Δεν έχω γνώση του πώς δουλεύει το χρηματιστήριο, που είναι το δεύτερο. Οπότε οποιοδήποτε πάει και χάσει 1000 ευρώ με την απόφασή μου είναι υπεύθυνο. Όχι, σου λέω, αν είχε αυτό είχα. Το σκοπό. Αν δηλαδή, περίμενε. Εγώ θα τα περίμενε. Αν ερχόταν αύριο ένα με μια επιταγή και σου λέγε, ορίστε, 1000 δολάρια, δεν την είχε αυτή πριν, οπότε δεν τα βγάζει από την τσέπη σου. Ναι. Και σου λέει, αυτά μπορούν μόνο να γίνουν μετοχές στο Nasdaq ή στο New York Stock Exchange. Θα πήγαινα δεν είναι ρίσκο, αλλά πού θα πόνταρεστε, με ενδιαφέρει. Θα πήγαινα σε μια. Θα πήγαινα σε μια εταιρεία η οποία θα είχε μικρή αλλά σταθερή αύξηση. Ναι. Δεν θα κάνει. Αυτό είναι το πιο ασφαλές. Τι, το κέρδος μου είναι πολύ μικρό, αλλά είναι σχετικά σίγουρο. Και επειδή δεν ξέρω να κρίνω αν μια εταιρεία που έχει πέσει θα ξανανεύει ή όχι, ή θα συνεχίσει να παίρνει το. Ναι. Για το βόλτα. Είχα γνωρίσει, ρε φίλε, ένα τύπο που το έκανε αυτό και μου είχε φάνει περίεργο. Μου λέει, εντάξει, μου λέει, εγώ πριν κάμποσα χρόνια, λέει 20-30 χρόνια, είχα βάλει κάτι με μετοχές στην Εθνική Τράπεζα και τώρα λέει, παίρνω κέρδη όλα τα χρόνια. Ναι. Δεν ξέρω αν θα το έκανα, να σου πω την αλήθεια. Αυτό όμως πάλι πρέπει να πας και να πεις ότι αυτά τα 1000 ευρώ. Εντάξει, τώρα τα 1000 ευρώ είναι λίγα χρήματα, αλλά θα άξιζε να επενδύσω ένα κίνητο. Θα άξιζε να επενδύσω σε μια άλλη εταιρεία. Ξέρετε, είναι ο λόγος που πιάνουμε κουβέντες. Για το χρηματιστήριο, επειδή είμαι κόσμο και αυτά. Mm. Καλά, εγώ ίσα έχω παίξει με τη Revolut. Mm. Έτσι που μπορείς, ναι, οπότε έχω παίξει λίγο εκεί. Αλλά για μένα. Και πάμε μετά πίσω πάλι στο θέμα του data. Απλά τώρα δεν μου άρεσε λίγο. Είναι και αυτό. Data είναι και αυτό. Ναι, είναι ξεκάθαρο. Γενικά δεν αξίζει σαν επένδυση, αλλά σαν παιχνίδι έχει πλάκα. Έχει. Απλά εγώ το κρατάω στο μυαλό μου εντελώς σαν παιχνίδι. Δηλαδή, ξέρω εγώ, είχα βάλει, δεν ξέρω, 10 δολάρια. Mm-hmm. Κάτι τέτοιο του στυλ που δεν με νοιάζανε και ήθελα απλά να κάνω μικρό shorting, ρε παιδί μου, που λέει λόγος. Άλλο αυτό. Και εγώ έχω παίξει κίνο, ρε παιδί μου. Δηλαδή, ναι. Δεν έχει. Δεν έχω παίξει κίνο ποτέ. Δεν χάνεις τίποτα. Μάλλον χάνεις τα λεφτά ναι. που δεν. Αλλά, ρε παιδί μου, εμένα η ευχαρίστηση που μου έδωσαν αυτά τα 10 δολάρια που. Ακόμα μέσα τα παρεμπιπτόντω. Που είπε, κοιτά, ωραία, ξέρει τα. Λίγο μέσα, λίγο να γίνει 5 τώρα δηλαδή. Δεν ξέρω, ρε φίλε. Τελευταία στιγμή το έλεγα μόνο ανέβαιναν. Γιατί το είχα παίξει ψιλοσέφ, είχα βάλει κάτι Twitter, κάτι τέτοια. Αλλά αυτό που ξέρει, έπαιζε και έλεγα, κάτσε να δω τι έχει γίνει στο Twitter αυτή την εβδομάδα, τι έχει γίνει στο Sirius FM, πώς λέγεται. Και είχε πλάκα. Mm. Αλλά εγώ θα το κράταγα μόνο εκεί, γιατί για μένα είναι τζόγος, απλά είναι σε άλλο επίπεδο. Και έχει την πλάκα. Κοίτα, μπορεί να γίνει. Σίγουρα είναι τζόγος για μένα και υποθέτω για σένα που δεν έχουν ιδέα. Και για πολλούς άλλους που μπορεί να μην έχουν ιδέα. Από εκεί και πέρα όμως μπορεί να γίνει ένας τζόγος με πάρα πολύ μικρότερο ρίσκο από όσο έχουμε να παίξω εγώ ή εσύ, άμα έχεις την απαραίτητη πληροφορία και άμα κάνεις. Ναι. Γι' αυτό και είναι και πάρα πολύ της μόδας τα λογισμικά τα οποία μπορεί να σε βοηθάνε να παίρνεις καλύτερη πληροφορία. Φίλε, έχει γίνει τώρα εντελώς της μόδας αυτό, ναι.
Αλλά και αυτό είναι, είναι ρίσκο. Εγώ το βλέπω διαφορετικά, δεν ξέρω. Δηλαδή, εμένα, αν μου έλεγες τώρα, πάρε ένα λογισμικό που θα σε βοηθήσει να προβλέψεις τον Τζόκερ το επόμενο. Δεν θα το έκανα, γιατί εγώ δεν το βλέπω πολύ σοβαρά αυτό, έτσι κι αλλιώς. Πες είναι βλακία, αλλά. Δεν είναι βλακία, γιατί. Αν και περνάω καλά. Και ο αντίλογος, ότι αν όλοι πάρουμε το ίδιο λογισμικό. Ναι. Έχει δηλαδή πάρα πολλά τέτοια πράγματα, γιατί ας πούμε το χρηματιστήριο εξαρτάται πάρα πολύ και από το τι κινήσεις κάνουν οι αγοραστές. Δηλαδή, όσο αγοράζεις. Μα αυτό είναι. Κατά βάση. Δηλαδή, αν. Το κατάλαβα εγώ αρκετά πρόσφατα. Εγώ είχα στο μυαλό μου ότι σε ένα βαθμό οι τιμές των μετοχών επηρεάζονται και από δείκτες οι οποίοι έχουν να κάνουν με τις πωλήσεις που κάνει κάθε μέρα η κάθε εταιρεία. Αλλά αν όχι 100%, το 99,99% είναι το σε τι τιμή θέλω εγώ να πουλήσω και σε τι τιμή βρίσκω να πουλήσω. Και από εκεί καθορίζεται η τιμή της μετοχής στην ουσία. Μα δεν. Βασικά τα ετήσια ή νομίζω τριμηνία βγάζουν κάποιες κέρδη. Το μόνο που επηρεάζουν δεν είναι άμεσα η τιμή της μετοχής, είναι έμεσα μέσω του ότι κάποια, άμα η μετοχή πάει. Μάλλον, άμα η εταιρεία πάει καλά, θα θέλουν κι άλλοι να αγοράσουν μετοχές, θα ανεβεί. Δεν νομίζω ότι. Άμα δεν γίνει καμία συναλλαγή στο χρηματιστήριο, ότι μπορεί να αλλάξει την τιμή της μετοχής. Άργησα πάρα πολύ να καταλάβω ότι στην πραγματικότητα το χρηματιστήριο είναι 100% ανθρώπινη ψυχολογία. Δηλαδή, το πόσο θέλει κάποιος αυτή τη στιγμή να πουλήσει ή να αγοράσει μετοχές μια συγκεκριμένη εταιρεία, αυτό είναι το οποίο επηρεάζει στην ουσία την τιμή της. Δεν υπάρχει κάποια παγκόσμια αλήθεια. Απλά προφανώς, άμα ανακοινωθεί ότι η χ εταιρεία είχε ένα ατύχημα, ξέρω εγώ, και θα πέσει η παραγωγή του στον επόμενο καιρό, προφανώς και αυτό το οποίο όντως συνέβη και είναι αδιαμφισβήτητο, θα κάνει τον κόσμο να θέλει να κάνει cash out από αυτό και να βάλει τα λεφτά του. Σου λέει, ας πάρω τα λεφτά μου, ας πάρω τα 11 ευρώ. Και αρχίζει κατρακύλα. Το οποίο το κάνει ευκαιρία σε εσένα με το που φτάσει στον πάτο να πάρει την τιμή. Οπότε εγώ δεν θα έπαιζα χρηματιστήριο για να λήξει αυτό. Ούτε για πλάκα. Για πλάκα μπορεί να έπαιζα, αλλά μπορεί να έπαιζα κάτι της τάξης των 10, 20, 30 ευρώ. Ας πούμε, το οποίο δεν είναι. Δεν έχει καν νόημα. Δηλαδή. Όχι, αυτό σου λέω για πλάκα. Αυτά είναι παιχνίδια που θα έκανε ενδεχομένω άμα ήθελε να. Μεγαλώσεις ένα, έχεις κάποιο απόθεμα ή κάτι και θες αυτό το απόθεμα να το κάνεις να βγατήσεις. Ναι. Τώρα το να βγάλω εγώ 20 cents ή να χάσω 1 ευρώ. Mm. Η αλήθεια είναι ότι στιγμα, στοίχημα παίζεις. Η ζωή μου θα. Δεν έχω σχέση με αθλητικά. Έχω παίξει μία φορά στοίχημα. Φίλε και εγώ. Και έχω βγάλει 150 ευρώ. Τι! Ναι. Καλά, είχα κάνει ακραίο. Δηλαδή. Πες. Είχα παίξει στοίχημα. Ήταν τότε παίζαμε με τον Χρήστο το. Ναι. Και εγώ τον Χρήστο έχω παίξει. Εντάξει, και τέλος πάντων, λόγω του Χρήστου, είχα μπει σε μια εταιρεία και μου στέλνει η εταιρεία ότι άμα βάλεις νομίζω 20 ευρώ, τα κάνω 40. Ήταν το κλασικό τότε πάρα πολύ double up. Οπότε λοιπόν, τι κάνω εγώ, βλάκας. Βάζω 20 ευρώ, νομίζω ότι έχουν γίνει 40 και παίζω 40 ευρώ, αλλά βάζοντας άλλα 20 από την τσέπη μου. Οκ. Στο. Νομίζω Federer ήταν τότε με Ναδάλ ή κάτι τέτοιο. Τένις έπαιξες. Ναι. Τελείως βλακεία. Και βάζω τρέφω στο Federer και τα χάνω τα 40 ευρώ. Okay. Και συνειδητοποιώ ότι μου έχουν μείνει τα 20 ευρώ τα bonus. Τα οποία εγώ κάποια βλακεία είχα κάνει και είχα βάλει παραπάνω χρήματα αντί να παίξω αυτά. Και έχω λοιπόν 20 ευρώ και λέω εντάξει, αφού τα έχω αυτά τα 20 ευρώ. Και πάω και βάζω, νομίζω, μετά είμαι Ολυμπιακός Παναθηναϊκός μπάσκετ. Ναι. Και βάζω διαφορά πόντων, κάτι ένα τρελό νούμερο, ρε παιδί μου, το οποίο έδινε νομίζω απόδοση 8. Κάτι ένα. Ήταν κάτι τέτοιο. Και βάζω ρε παιδί μου τα χρήματα, λέω θα νικήσει ξέρω, ο Παναθηναϊκός με ξέρω, 20 πόντους. Και ήταν αυτό το επικό, νικάει ο Παναθηναϊκός με 22 πόντους. Ναι. Και τελευταία στιγμή ο Σπανούλης πετάει την μπάλα από την άλλη άκρη του γηπέδου με 200 ευρώ. Και βάζει ένα τρίποντο και απλά πάει 19, ξέρω εγώ. Κάτι ένα. Ναι, οκ. Okay. Και κερδίζω 120 ευρώ έτσι, μπαμ. Το έβλεπε αυτό. Ναι, τρελάθηκες, ε. Και λέω. Εκεί πέρα, ρε παιδί μου, είναι η στιγμή που μπορεί να πει α, είμαι πάρα πολύ καλό. Μπράβο, ναι. Και το χάνει. Ναι, δηλαδή, εγώ είπα αυτά τα 100 ευρώ μου ανήκουν, τέλος. Έμεινα εκεί. Αλλά είχε πλάκα, ρε παιδί μου. Αλλά είχε πλάκα επειδή ήταν παιχνίδι και όχι κάτι. Εγώ ρε φίλε, πάλι με τον Χρήστο έπαιζα και πηγαίναμε. Αυτό ο Χρήστο. Ήταν τότε που πηγαίναμε στη Σουηδία με τον Αντώνη και λέει ήταν αυτό το μάτσο που ούτε θυμάμαι. Λέει πάμε να σκάσουμε 1,5 ευρώ, λέει θα βάλουμε τα ντερά μα. Εντάξει και τελικά. Όλα αυτά είναι πιθανότητες. Πίσω στα δεδομένα. Παρεμπιπτόντως, επειδή έχει λίγο να κάνει, επειδή ο Χρήστος έπαιζε λίγο πιο σοβαρά, ρε παιδί μου, μου είχε κάνει εντύπωση που. Είχε στρατηγική. Που όντως το μελετούσε και έλεγε, ρε παιδί μου, έχει να κάνει με δεδομένα, αλλά σε μικρότερο επίπεδο. Ότι ξέρεις τι, ο τάδε παίχτης είναι λογικό να μην πάει καλά εκεί, γιατί είχε τους τάδε τραυματισμούς πριν, είχαν γίνει το και το, αυτές τις κάρτες. Όντως δηλαδή, γινόταν μια.
μια μελέτη, ας πούμε, πάνω στο θέμα. Που εγώ δεν έχω την όρεξη και τη διάθεση να το κάνω, ρε παιδί μου, στο, σε τέτοιο επίπεδο τζόγου, αλλά ναι. Μπορείς να πάρεις πληροφορίες και μπορείς, λαμβάνοντας υπόψη τις πληροφορίες αυτές, να μικρύνεις το ρίσκο σου. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν είναι ρίσκο. Πρέπει να ξέρεις γιατί το παίρνεις, ότι είναι ρίσκο και ότι. 100%. Πάμε πίσω τώρα λοιπόν στα πληροφοριακά συστήματα, γιατί θέλω να σου ρωτήσω κάτι. Άντε, πες. Λοιπόν. Για πες. Το έχουμε τραβήξει πολύ, ε. Όχι, δεν πειράζει. Okay. Αν έχεις δει, ρε παιδί μου, να παρερμηνεύονται συχνά δεδομένα τα οποία έχουν να κάνουν με το performance σε εφαρμογές, δηλαδή ότι τώρα αυτή η σελίδα φορτώνει 20-30% πιο αργά, άρα φταίει αυτό. Λογικά άλματα τα οποία βασίζονται σε δεδομένα πραγματικά λόγω, νομίζω, δεν είναι ακριβώς δεδομένα, αλλά θα σου πω ένα ακραίο αντιπερίδοση που είχαμε στο eFood. Ωραία. Ναι. Είχαμε στο eFood ένα. Δεν είναι ακριβώς memory leak, αλλά στο memory leak. Ωραία. Ναι. Σε ένα service. Αυτό το memory leak πρακτικά δεν ήταν πραγματικού χρόνου, γιατί η μνήμη ξανά πέφτε. Άρα δεν ήταν πραγματικό memory leak. Απλά κάποιες φορές τα request μαζεύουν παραπάνω μνήμη, όπως έπρεπε. Ναι. Το οποίο το έχω κάνει εγώ τον bug αυτό, by the way. Okay. Πολύ καλός. Δυνατός. Σου δίνω άφηση. Ευχαριστώ. Το κάνουμε αυτό και επειδή δεν έχουμε. Είχαμε αρκετά μηχανήματα διαθέσιμα εκείνη την περίοδο λόγω αύξησης κίνησης. Okay. Δεν είχε φανεί τόσο πολύ γιατί κάναμε και αρκετά ρελίσεις, οπότε ρολάραν τα μηχανήματα. Δεν είχε βγει τόσο πολύ στην επιφάνεια, να το πω έτσι. Mm-hmm. Ήταν αρκετά μικρό. Μάλλον μικρή αύξηση δεν ήταν εύκολο να το δεις, ας πούμε. Δεν είναι αυτό που λες το κλασικό πριόνι που το κάνει. Ναι, okay. Και κάνουμε ένα release το οποίο βελτίωσε τρομακτικά το performance. Τρομακτικά λέγοντας ότι θέλουμε περίπου από τότε 20-25% λιγότερα μηχανήματα ανά μέρα. Το οποίο είναι χρήματα. Σοβαρά χρήματα. Το οποίο και αυτό το έκανα εγώ, οπότε είμαι χαρούμενος. Ισορρόπησα κάπου. Και με το που κάνουμε όμως αυτό το release, ξεκινάει να είναι full ασταθής η υπηρεσία. Γιατί μάζευε παραπάνω request ένα μηχάνημα. Okay. Και ξαφνικά φάνηκε ότι το πρόβλημα δημιουργήθηκε από το release που πρακτικά βελτίωσε την υπηρεσία. Okay. Και ψάχναμε να δούμε, είχαμε επιδρωθεί να βρούμε που είχε πρόβλημα αυτό. Τελικά πώς το χειριστήκατε, με τελικά, κώδικα, κάποια στιγμή είναι αυτό που λέμε τα δεδομένα. Λέγαμε τα δεδομένα τι. Κολλάει η υπηρεσία. Βλέπαμε λοιπόν το response time. Κάποια στιγμή εμένα μου έκοψε και λέω: δεν γίνεται αυτό το πράγμα, ρε παιδί μου. Είμαι σίγουρος ότι αυτό βελτιώνει την απόδοση. Δεν γίνεται αυτό. Ναι. Και μου κόβει ότι αφού έχουμε θέμα με τη μνήμη και αφού η μνήμη πέφτει όταν μειωθεί η κίνηση το βράδυ, για παράδειγμα, που δεν τρώει ο κόσμος, λέω να πάμε να δούμε τα request ένα μηχάνημα. Okay. Και είδαμε εκεί πέρα ότι είχε πάρα πολύ μεγάλη αύξηση. Okay. Για αρχή τι κάναμε, πήγαμε και βάλαμε ένα scaling policy ανάλογα με τα request ένα μηχάνημα, ώστε να το ρίξουμε στα παλιά επίπεδα και είδαμε ότι εξομαλύνθηκε η τέτοια. Okay. Και μετά με την ισχύ μας βρήκαμε και το leak, οπότε μετά πέσαμε εκεί πέρα που πρέπει να είμαστε τώρα. Αλλά έχει να κάνει πάρα με το ίδιο τέτοιο. Αν για παράδειγμα λέγαμε ότι είμαστε data driven και ότι το response time είναι το μόνο πράγμα που μας ενδιαφέρει. Σωστά. Θα είχαμε πάρει πίσω την αλλαγή, θα λέγαμε δεν δούλεψε. Ναι. Και αντιγιά. Η βελτίωση. Και αντιγιά. Άρα είμαστε data informed, όχι data driven. Ναι, έχει πολύ μεγάλη σημασία. Οπότε νομίζω ότι αυτό απαντάει και την ερώτησή σου, αν μπορείς να δεις λάθος κάποια δεδομένα. Ξέρεις τι θυμήθηκα. Όχι, ναι, φυσικά. Εγώ θυμήθηκα ένα άλλο περιστατικό το οποίο είχαμε ζήσει και οι δύο με ένα πελάτη που είχαμε. Που είχε εμείς φτιάχναμε, ρε παιδί μου, ένα ενδιάμεσο layer το οποίο μιλούσε με άλλα services πίσω. Και θυμάμαι ότι κάποια requests ήταν αρκετά αργά και κάποιο άτομο το οποίο δεν ήταν τεχνικό λέει: παιδιά, ξέρεις αυτό αργεί πάρα πολύ. Είμαι σίγουρος, λέει, ότι φταίει βάση δεδομένων. Και αυτό πώς είχε προκύψει μετά, τελικά αργούσε ένα από τα services που είχαν φτιαχτεί μέσα στην εταιρεία, ρε παιδί μου. Και θυμάμαι ότι αυτός είχε πάρα πολύ εμπιστοσύνη σε αυτόν που είχε φτιάξει την υπηρεσία που αργούσε και του φαινόταν πολύ πιο πιθανό να αναργεί η Postgres σαν software από τον αυταίει αυτό που είχε φτιαχτεί. Ήδη χάζω, δεν ξέρεις, πήραν τα δεδομένα και πραγματική βιασύνη να βγάλω το συμπέρασμα που θέλω. Ποιο φταίει. Ναι, αυτό είναι καλά. Είναι μεγάλο επεισόδιο το ποιο φταίει. Άλλη φορά, αλλά. Git blame θα το πούμε αυτό το επεισόδιο. Git blame. Αλλά ναι, έχει πολύ μεγάλη σημασία γι' αυτό και βλέπει ότι ειδικά πλέον που οι εφαρμογές αρχίζουν και γίνονται πιο περίπλοκες
ή έχει πολλά microservices που είναι και λίγο τη μόδα και όλο αυτό. Κι αυτό θα το συζητήσουμε. Το έχουμε πιάσει λίγο. Αλλά... αρχίζει και βλέπει ότι το monitoring δεν είναι πλέον σε πόση ώρα απαντάει ο API server. Ναι. Γιατί δεν έχει σημασία μόνο αυτό. Έχει σημασία το. Ο API server απάντησε σε 200 millisecond. Αλλά αυτό ακουμπάει 3 service από πίσω. Ποιο ναι. service άργησε. Υπό ποιε συνθήκε απάντησε σε 200 millisecond. Πάντα απαντάει σε 200 millisecond. Ή υπάρχει άλλε φορέ που απαντάει 50 και άλλε 500. Ναι, εντάξει, και εκείνη ήταν η περίπτωση του bias, επειδή είναι τη προκατάληψη. Mm-hmm. Δηλαδή, ναι, κατευθείαν, ναι. δηλαδή, με το που. Αυτό ήταν κάτι πάρα πολύ απλό. Με το που βάλαμε τα δεδομένα κάτω και πήραμε τις μετρήσεις μας, αυτό ήταν κάτι το οποίο φάνηκε το αργούσε αυτό. Και μετά, εντάξει, δεν είναι ότι αυτό ήταν η λύση. Μετά, απλά μετατίθεται στην πραγματικότητα η ευθύνη στον αντίστοιχο υπεύθυνο να δει και αυτό γιατί αυτό το κομμάτι αργεί. Γιατί το ότι βρήκαμε ότι αυτή η υπηρεσία αργεί δεν είναι η απάντηση στην πραγματικότητα. Όχι, η απάντηση είναι να το λύσει και να μην αργεί η υπηρεσία. Ναι. Μάλιστα. Πω, πω. Αυτό να ξέρει, το σημερινό το ξεκίνησε εντελώς αυθόρμητα. Μπαμ. Είχα σκεφτεί να πούμε κάτι άλλο, δεν θα το πιάσουμε άλλη φορά. Δεν πειράζει. Ναι. Αυτό είναι η μικρή κουβέντα. Ναι. Πόσο μικρή ήταν η κουβέντα σήμερα, λες? Δεν ήταν μεγάλη. Ήθελα να σου το πω, δεν είναι. Ένα μισάωράκι, εγώ θεωρώ. Μόνο. Εγώ λέω ότι είμαστε εκεί, 30-35. Δεν... εγώ νομίζω ότι είμαστε νταράκι 50. Ναι, εντάξει, δεν ξέρω. Θα δείξει. Θα δείξει. Λοιπόν. Anyway, οπότε συνεχίζουμε. Την επόμενη εβδομάδα. Είμαστε ήδη επεισόδιο 17. Επεισόδιο 17. Ναι. Προχωράμε δυναμικά. Βγαίνει και μαθηματάκι κατά πιθανότητα επόμενη εβδομάδα κι αυτό. Mm-hmm. Οπότε θα είναι καλή φάση. Μην τα επιφυλασσόμαστε μέχρι τον Μάιο, αν όλα έχουν εξελιχθεί καλώς μέχρι τότε. Θα το ξαναδούμε μέσα Απριλίου το τι θα κάνουμε. Μπόμπα. Και λέμε, πού μας βρίσκουν, ναι. Spotify, Apple, Google και όλα τα άλλα τα οποία δεν θυμάμαι ποτέ. YouTube, μπράβο, δεν ήθελα να το ξεχάσουμε. Όχι, δεν το ξεχνάω. Και μέχρι την άλλη εβδομάδα. See you. Τα λέμε. Bye.